Έχει γυρίσει ο Ολυμπιακός Βόλου. Τώρα ο Βραζιλιάνος γεμίζει στην περιοχή. Πήρε την μπάλα ο Λουίς Γκαρσία και τη στέλνει στα δίχτυα. 1-0, το σκορ ανοίγει από τον Ισπανό. Πολύ ύψος στην μπάλα και ο Σανκαρέ και ο Τομάς χάνουν τη φάση. Ο Λουίς Γκαρσία στο πάρει και αμέσως στέλνει την μπάλα εκεί που δεν μπορούσε να κάνει κάτι και τον τολεζάει ο Αργεντινός. Έξω στον Νίνι. Τον εμπόδισε ο Ζαραδούκας, η μπάλα φτάνει στο Σισέ, 2-0. Εδώ είναι η φάση, ο Ζαραδούκας εμπόδισε τον Νίνι. Είχε αναγκαστικά αφήσει τη θέση του για να εμποδίσει τον Νίνι. Εκεί βρέθηκε ο Σισέ. Δεν άφησε περιθώρια αντίδραση στον Γιακούποβιτς από πολύ κοντά. Δυνατό σουτ, 2-0 ο Παναθηναϊκός. Ενδεχομένως να είναι το καλύτερο της τελευταίας αγωνιστικής. Κατσουράνης, 3-0 στο 84. Παλιά του Σισέ που μάζεψε πάνω του την άμυνα, το Σανκαρέ και το Τομάς. Δείτε, ο Γάλλος πετά στον Κατσουράνη, εξαιρετικό πλασέ στα δίχτυα του Γιακούποβιτς. Παναθηναϊκός Ολυμπιακός Βόλου 3-0.